Εδώ η μπάλα πέρασε, ο Χόιλουντ εκμεταλλεύτηκε το γεγονός και θέλει να βγει σε τετατέτ για να πλασάρει out στην πρώτη. Παιδί των ακαδημιών του και επέστρεψε πέρυσι. Μπασίρου. Δύσκολη πάσα, δεν πέρασε. Προσπάθησε ο Μακτόμινεϊ, πάλι ο Χόιλουντ. Σάντος. Μπροστά του ο Γκαρέ βρήκε χώρο και εκτέλεσε out. Σάντος. Καλή είναι η σέντρα του. Ομάδα στη στατική φάση. Δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά. Δεύτερη του Φαμπιάνο. Γιαννιώτας πέρασε όμορφα και ο Σάντος έχει φύγει από τον Φαντιγκά. Κρατά ο Βραζιλιάνος, πάει κοντά για να δώσει βοήθεια στο μαρκάρισμα και ο Άρης τώρα έχει 3 παίκτες στην περιοχή. Καλή δεν απομάκρυναν σε πρώτο χρόνο, θα το κάνει τώρα. 0. Απείλησε ο Χόιλουντ στο 3 σε τετατέτ και ο Σάντος με ένα σούτ έξω από την περιοχή στο 9. Γκίλμορ. Ο Ραχμάνι ελεύθερος δοκίμασε το σούτ και είναι στα δίχτυα η μπάλα στο 19. Καταπληκτικό σούτ του Ραχμάνι, 1-0 η Νάπολη. Έμεινε μόνος, άγνωστο αν έχει αλλάξει πορεία η μπάλα από κάποιο κορμί. Δεν φάνηκε, τουλάχιστον στην κανονική κίνηση, ίσως μας βοηθήσει. Και τώρα έχει πάρα πολύ χώρο ο Πολιτάνο για να γίνει απειλητικός. Γύρισε ο Γένσεν και τον απέφυγε, ο Γιαννιώτας είναι κοντά. Ο Βραζιλιάνος άλλαξε ξανά με τον Φαντιγκά. Ωραία πάσα, ο Καντεβέρε με τα πόδια ο Μερέτ. Κεφαλιά με δύναμη, η επέμβαση σε κόρνερ. Διπλή ευκαιρία του Άρη, ο Γιαννιώτας στο δεύτερο δοκάρι, νέο κόρνερ. Σε ρόλο εξτρέμ ξανά ο Σπινατσόλα, πήρε κόρνερ. Καλά εκτελεσμένο το κόρνερ, καλή και η αντίδραση στην άμυνα του Άρη. Καντεβέρε, γύρισε, Γιαννιώτας με 2 αντιπάλους μπροστά του, φάουλ σε καλή θέση για τον Άρη. Έφαγε 31 λεπτά στο ρολόι. Ο Ράτσιτς εκτέλεσε 1-1. Πάρα πολύ ωραία εκτέλεση του Ράτσιτς. Ισοφάριση για τον Άρη στο 32. Υπέροχη εκτέλεση του Ράτσιτς. Για να τον μαρκάρει και τον έχει περιορίσει. Ο Σπινατσόλα προσπαθεί να γυρίσει και το κάνει ωραία. Ο Διούδης με υπερένταση, ο Ράτσιτς βρήκε την μπάλα και για μια στατική φάση. 6 είναι στην περιοχή και ο Γκίλμουρ έξω από αυτή. Ο Πολιτάνο με την μπάλα να κοντράρει, ο Γκίλμουρ επιχειρήσει. Διαμαρτύρεται, Πολιτάνο. Είχε 2 μπροστά του, στήριγμα ο Αγγουίσα, παίζουν το 1-2. Το γύρισμα του Ντι Λορέντσο. Τα 2 γκολ. Ο Χόιλουντ γυρίζει, αλλά εκεί Σπινατσόλα. Ωραία ήταν η πάσα, ο Αγγουίσα θέλησε να περάσει, αλλά δεν τα καταφέρει. Πολιτάνο. Άλλη μια σέντρα, ο Χόιλουντ. Out. Τρεις παίκτες του Άρη κοντά του. Κατάφερε να του πάρει την μπάλα ο Γκαρέ, αλλά πήγε και πάλι σε ιταλικά πόδια. Σπινατσόλα σουτάρει out στο 43. Παίζει εξαιρετικά στην άμυνα ο Φαντιγκά, αλλά ανοίγει το κοντρόλ. Ο Σάντος πήρε μπάλα και έχει 2 συμπαίκτες στην περιοχή. Το σούτ του Μακτόμινεϊ. 2-1 στο 44. Η πίεση της Νάπολης στα τελευταία 9 λεπτά απέδωσε καρπούς εδώ. Ήταν η 4η τελική που έκανε σε αυτό. Απέφυγε τον Γκαρέ και θέλει να παίξει κάθετα για τον Χόιλουντ. Ήταν εκεί ο Γένσεν, ο Βεργάρα γυρίζει και ο Φαμπιάνο καλύπτει. Τιτάνο. Ντε Μπρόινε.
Σπινατσόλα. Ωραία σέντρα, ο Ανγκουίσα βρήκε την μπάλα με τον... Ο Ραχμάνι του δίνει την μπάλα, ο Ντι Λορέντσο την επιστρέφει στο Ραχμάνι. Ανέβηκε αλλά δεν εκτέλεσε το Εμπρόινε και δεύτερη ευκαιρία. Προσπαθεί ο Βεργάρα να εκτελέσει χωρίς το δοκάρι, είναι μόνο ο Κέρκες. Ανεβαίνει τώρα ο Πολιτάνο. Νέα κακή απομάκρυνση. Ο Ντι Λορέντσο γυρίζει πάνω στον Μπασίρου. Μπασίρου σεντράρει, κεφαλιά προς τα πίσω. Αφήνει Γιαννιώτας. Φατικά. Εκεί που γυρίζει την μπάλα είναι έναν Ντε Μπρόινε. Δυνατά στο δεύτερο δοκάρι, δεν υπάρχει κάτι. Πολιτάνο. Καλή είναι η πάσα, ο Ντι Λορέντσο θέλει να γυρίσει, ο Χόιλουντ δεν βρήκε την μπάλα. Ανγκουίσα. Ντι Λορέντσο. Ο Πολιτάνο με φάλτσο, πέρασε η μπάλα, ο Ντε Μπρόινε 3-1 στο 58. Ξεχασμένο στο δεύτερο δοκάρι ο Βέλγος. Ντε Μπρόινε. Τζοβάνι. Κεφαλιά του Ραχμάνι που αμάρκα. Αλφαρέλα. Καλή ήταν η πάσα και καλές επιλογές στην Νάπολη στο δεύτερο ημίχρονο. Λάγκ. Καλή η πάσα του, ο Βεργάρα θέλει να γυρίσει, ο Λούκα εκτελεί 4-1. Οι Ιταλοί βάζουν ένα πολύ ωραίο γκολ εδώ με συνεργασία, με ωραία κίνηση χωρίς την μπάλα. Ο Άρης κάνει λάθη και τιμωρείται στο δεύτερο ημίχρονο. Φαμπιάνο. Έκανε λάθος, ο Ανγκουίσα έκλεψε. Ο Ντε Μπρόινε εκτέλεσε στο δοκάρι. Νέο σουτ στα δίχτυα από τον Λούκα. Στο 74-5-1. Λάσιος και προσπαθεί να κλέψει χωρίς αποτέλεσμα. Ο Ματζόκι πάτησε την μπάλα εκείνο ο Γαλανόπουλος. Πήγαν δύο παίκτες πάνω του. Ωραία προσποίηση. Απέφυγε τον Καρόφαλο. Καλή είναι και η σέντρα του αποδέκτης ο Ράτσιτς. Ωραίο σουτ. 5-2. Δεύτερο γκολ του Ράτσιτς στο παιχνίδι. Πολύ ωραία εκτέλεση. Ο Γκουίσα αφήνει για τον Ντε Μπρόινε. Ο Τζόβανε δεν μπόρεσε να περάσει. Πιέζει ο Μωρόν. Το ίδιο και ο Δόνης. Ο Μπουσαΐντ πάνω στο Μιλίνκοβιτς Σάβιτς έκλεψε. Ματζόκι. Με τη μία ο Λούκα. Την μπάλα είναι ο Γαλανόπουλος. Κέρδισε ο Τζόβανε. Μπήκε στην περιοχή. Περιμένει στηρίγματα. Βρήκε τον Ντε Μπρόινε. Στο 89 έκτο γκολ για την Νάπολη. Δεύτερο του Ντε Μπρόινε στο παιχνίδι.